Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και πάλι. Σήμερα, Μιχάλη μου και φίλες μου, θα φτιάξουμε πανετόνε. Είναι έναν ιταλικό γλυκό. Φίλοι και φίλες, αυτό είναι το ιταλικό πανετόνε που μας έφτιαξε η Λίζα. Παρακαλεί να το απολαύσουμε. Σιγεία σας. Άντε να δούμε. Έναν ωραιότατο κέικ. Χριστουγεννιάτικο. Ναι. Ελαφρούε. Μυρωδάτο. Μυρωδάτο, πραγματικά μυρωδάτο με τα γλυκούθια του μέσα. Είναι ό,τι πρέπει. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύστε το τώρα τις γιορτές. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Δώστε και ένα like στο βίντεο. Γραφτείτε και στο κανάλι μας. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Και να είστε καλά. Καλές γιορτές σε όλους και καλύτερον 2022. Σίγουρα. Σίγουρα. Yeah. Είναι εξαιρετικό, εκτός που τα άλλα που κάνω τα παραδοσιακά που έχω συνταγή για κουραμπιέδες, για μελομακάρονα, για Christmas cake. Κάνω και αυτόν το γλυκό. Πάμε με τα υλικά. Θα αρχίσουμε με το αλεύρι μας. Το αλεύρι, φίλες μου, είναι 450 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα. Το 0 το δυνατόν, τούτο που κάνουμε τσουρέκια. Και μπισκότα, όταν δείτε ότι αλεύρι για τσουρέκια μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Δεν φουσκώνει μόνο του. Δεν φουσκώνει μόνο του. Είναι 3 γεμάτα φλιτζάνια. Αλλά φίλες μου, θέλω να το επαναλάβω ότι η ζαχαροπλαστική θέλει ζυγαριά. Χωρίς ζυγαριά πάνω κάτω γίνεται. Για να έχουμε τα τέλεια και σωστά αποτελέσματα, συμβουλή δική μου, παρόλο που είμαι έμπειρη, αλλά θέλω τη ζυγαριά. Για να ξέρω τι κάνω. Διότι έχει φλιτζάνι Μιχάλη μου ποντόσο, έχει φλιτζάνι ποντόσο, ή μπορεί να μας μπει το αλεύρι αφράτο μέσα και να γεμώσει το ποτήρι μας και να νομίζουμε ότι είμαστε ok, ενώ η ποσότητα μας να μένει η ίδια που θέλουμε. Και συνεχίζουμε, απλώς τούτο Μιχάλη μια παρέθεση, θέλω να το πω, να το τονίσω. Άλλον υλικό. Είναι το αλεύρι μας, μισό κουταλάκι αλάτι, 2 γραμμάρια, μια κουταλιά ξύσμα πορτοκαλιού, είναι 15 γραμμάρια. Τούτα θα τα θέλω εδώ στο αλεύρι μου. Επίσης θέλω χλιαρό γάλα 60 ml. Δηλαδή φρέσκο γάλα, να γελαδινό. Το πλήρες. Το πλήρες, μπορεί να βάλουμε και το άλλο, δεν έχει σημασία. Και το light μπορεί να μπει. Είναι 6 κουταλιές. 60 ml. 60 ml. Περίπου. Θέλω τη ζαχαρίτσα μου. Είναι 120 γραμμάρια. Είναι η άσπρη κρυσταλλική που θα χρησιμοποιήσω. Είναι 6 γεμάτες κουταλιές των 20 γραμμαρίων. Θέλω βούτυράκι, είναι βούτυρος ανάλατος, γαλαχτός. Τούτο Μιχάλη θα το βάλω για τη ζύμη μου, είναι 150 γραμμάρια. Ήταν σωστή συσκευασία και τούτα τα άλλα 100 γραμμάρια δεν θα τα χρησιμοποιήσω όλα, θα το δείτε στη διαδικασία. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, τον βγάζουμε από προηγουμένως από το ψυγείο 2-3 ώρες, τώρα είναι χειμώνας. Εμένα έχει και 2-3 ώρες και δέστε τον πώς στέκει εσφιχτός. Πρέπει να βγει, να πάρει μια θερμοκρασία, να μην είναι παγωμένος. Να μαλακώσει. Εδώ φίλες μου έχω 250 γραμμάρια κομμένα διάφορα γλυκά. Του κουταλιού. Είναι από σπεριδοειδή αυτά τα γλυκά. Επίσης πρέπει 3-4 ημέρες προηγουμένως να τα πλύνουμε που τα σωροπιά τους, να τα στραγγίξουμε και να τα κόψουμε Μιχάλη μου κομματάκια όσο θέλουμε για να φαίνονται μέσα στο γλυκό μας και τα βάζω σε έναν τρυπητό στο ψυγείο ξεσκέπαστα να στεγνώσουν και να γίνουν έτσι όπως τα δείχνω τώρα, στεγνά, όπως βάλουμε και στα Christmas cake μας. Αν δεν έχετε φίλες μου μπορείτε να προμηθευτείτε από τις υπεραγορές. Υπάρχουν έτοιμα συσκευασμένα και να τα κόψετε και στραγγισμένα έτοιμα να τα χρησιμοποιήσετε. Μην κολλήσετε. Επίσης έχω και τη σουρτανίνα μου, είναι δική μου, σταφίδες, έχω συνταγή με σουρτανίνα που έκανα το καλοκαίρι, είναι 2 κουταλιές 40 γραμμάρια, είναι η σουρτανίνα που είναι χωρίς κουγούτσα. Εδώ έχω 3 κουταλιές χυμό πορτοκαλιού, είναι 30 ml. Πορτοκάλι, όχι λεμόνι. Πορτοκάλι. Εδώ έχω 4 με 3 βουλάκια, είναι 60 γραμμάρια περίπου το καθένα. Μαζί με το τσόφλι τους. Με το τσόφλι. Και έχω και έναν έξτρα για επάλυψη. Εδώ έχω το κονιάκ μου, είναι 3 κουταλιές, είναι 30 ml που θα μουλιάσω
το γύρο Μιχάλη μέσα, να μουλιάζονται. Πρώτα απ' όλα μουλιάζω μετά. Κερδίζουμε χρόνο. Να κερδίζουμε χρόνο αφού το κρατώ από πάνω τους για να μουλιάσουμε τα γλυκά και να βάλουμε και τις σταφίδες, να προχωρούμε, ναι, να μην καθυστερούμε. Θέλω και 2 φακελάκια μαγιά. Είναι 8 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, δηλαδή θέλω 16 γραμμάρια μαγιά. Επίσης, εδώ έχω ένα φακελάκι των 5 γραμμαρίων, είναι με χλέπι, αλεσμένο. Και 2 φακελάκια βανίλια που 5-10 γραμμάρια. Και τέλος, φίλες μου, πρέπει να προμηθευτούμε. Τη ζάχαρη άχνη. Η ζάχαρη άχνη είναι για πασπάλισμα. Θέλουμε, βάλουμε που θα το τελειώσουμε τέλεια. Είναι για... Προαιρετική δηλαδή. Προαιρετική είναι έτσι για στόλισμα. Ναι, να του δώσουμε χριστουγεννιάτικο στόλισμα και να του κάνουμε τον ντεκόρ του που θέλουμε. Και πρέπει να έχουμε και τη φόρμα για πανετόνε. Μπορούμε, φίλες μου, να την προμηθευτούμε. Έχει καταστήματα ζαχαροπλαστικής που μπορείτε να βρείτε. Έχει πιο μεγάλες, έχει πιο μικρές. Αλλά αυτή η συγκεκριμένη. Τούτη, η διάμετρος της είναι 17 cm και το ύψος της 11. Αλλά έχει και πιο μικρές. Μπορείτε, φίλες μου, αν έχετε, να πάρετε μία κασαρολίτσα που είναι ψηλή. Τα χέρια της να μπορούν να μπαίνουν βέβαια στο φούρνο. Και να την ντύσετε από μέσα με κόλλα αντικολλητική. Αν έχετε την όρεξη να κόψετε βάση και να κάνετε και το γυρό, πρέπει να είναι ψηλή, για να το ψήσετε μέσα. Διότι δεν ξύκολλα εύκολα, Μιχάλη, το πανετόνε. Ως συνήθως το κόβεις μαζί με το χαρτονάκι του και ευκάλεις το, δύσκολο. Δηλαδή να κολλήσει πάνω στην κατσαρόλα και θα ναι, πρέπει να μπει, να κάνουν ένα τέτοιο πράγμα, ας πούμε, και να το κάτσουν μέσα. Να βάλουν την κόλλα τους. Δύσκολο πράγμα. Εντάξει, είναι δύσκολο, άμα δεν έχεις να το κάνεις, αλλά προτιμότερο αφού υπάρχουν τούτες και η ζωή μας γίνεται πιο εύκολη. Τελειώσαμε με τα υλικά. Τελειώσαμε, είπαμε τα όλα, είναι αρκετά, οπότε τώρα. Θα πάμε για ζύμωμα του αλεύρι. Ναι. Φίλες μου, τα 60 ml γάλα πρέπει να είναι χλιαρό, διότι θα προσθέσουμε μαγιά. Θα βάλω και ζάχαρη, βοηθά τη μαγιά μου να φουσκώσει, που το ζάχαρη τούτο να δραστηριοποιηθεί. Ναι, να πιάσω από το ζάχαρη που έχω μετρημένο. Θα πιω μια κουταλιά. 2 κουταλάκια του γλυκού, έβαλε ζάχαρη να βοηθήσει τη μαγιά να... Ανάψε στο φούρνο στους 50, γιατί... Να βάλω λίγο το προζύμι, ας πούμε, που θα μπει μέσα στο πανετόνι. Και θα προσθέσεις τώρα τη μαγιά. Θα προσθέσω τη μαγιά μου μέσα. Μάλιστα. Τα 2 φακελάκια, 8 γραμμάρια το καθένα, 16 γραμμάρια μαγιά. Πάει στα 60 ml χλιαρό γάλα. Ωραία. Πάει η μαγιά λοιπόν. Ανακατεύεις λοιπόν. Ανακατεύω, φίλες μου. Και να πάρω το αλεύρι. Άρα βάζεις και λίγο. Θα βάλουμε και λίγο αλεύρι. Voilà. Θα γίνει ένας χυλός και θα το αφήσω να φουσκώσει, να το χρησιμοποιήσω σαν προζύμι. Και θα το σκεπάσεις με πλαστικό. Θα τον σβήσεις στο φούρνο τώρα που ζεστάθηκε λίγο. Ναι, θα τον σβήσω, φίλες μου, και θα το βάλω μέσα να το βοηθήσω να φουσκώσει. Ωραία. Τώρα καλή ώρα χρυσή. Και περιμένουμε τώρα τη μαγιά να φουσκώσει. Ναι. Φίλες και φίλοι μου, μετά από μια ώρα συνεχίζομαι. Θα βάλω το αλατάκι. Μια μπρέζα αλάτι. Μισό κουταλάκι. Αλατάκι. Να βάλω και το ξύσμα μου μέσα. Πορτοκαλιού, να αρωματιστεί, ανακατεύω το έτσι. Να πάρει το άρωμα του. Ανακατεύουμε το έτσι καλά. Να πάει σε όλο το αλευράκι μας. Και συνεχίζουμε να παιδώ, Μιχάλη μου. Σπάζομαι έναν αυγό. Έναν όπως λέμε πάντα. Και πάει στο μίξερ. Στον κάδο. Πάει και το δεύτερο. Είναι χειμώνας, δεν μας άρκεσαν τα δικά μας αυγά. Οι κοτούλες μας εκριώσασαν. Και παρόλο που πήραμε ελευθέρας βοσκής δεν είναι τόσο κόκκινα. Είναι τα δικά μας. Θα βάλω και την ζάχαρη μου. Το χυμός. Θα προσθέσεις και το χυμό. Το χυμό. Χαμηλώνουμε λίγο να μην μας πετάξει. Και... έγινε σαν κρέμα. Αν το δεις, Μιχάλη, μέσα τώρα είναι σαν κρέμα. Βλέπεις? Ναι, και θα προσθέσεις το χυμό πορτοκαλιού. Το χυμό πορτοκαλιού. Τώρα να βάλω τα αρωματικά μου, να μπουν οι βανίλιες μου. 2 βανίλιες, 2 φακελάκια βανίλιας. Εμείς η άλλη βανίλια. Το μεχλέπι. Το μαχλέπι. Μαχλέπι, ναι, είναι κόκκι από το κεράσι. Είναι τα κουκούτσια από το κεράσι και πέφτουν μέσα
τα σφοράκια Κίνα. Πάει και τούτο. Φίλες μου, έχω αρχίσει με το χτυπητήρι στο γάδο μου, αλλά να το βγάλω γιατί θα βάλω το γάντζο για να γίνει ωραία ζύμη. Κόβω το βουτυράκι, εμαλάκωσε ο Μιχάλη, ήταν σκληρό. Εντάξει, έμεινε έξω από το ψυγείο. Έχει αρκετές ώρες. Εντάξει, είναι χειμώνας τώρα, Δεκέμβρης. Πήρε τη θερμοκρασία. Ναι, αλλά κόβεται. Είναι παγωμένος, ακριβώς, εμαλάκωσε, είναι μαλακός. Για να μπορέσει να χτυπηθεί. Έβαλα στο γάντζο και θα βάλουμε το αλευράκι. Το βούτυρο ύστερα. Το βούτυρο στο τέλος. Ο βούτυρος, Μιχάλη μου, και τα αυγά πρέπει να έχουν τη θερμοκρασία δωματίου. Αυτό είναι. Θα αρχίσω, φίλες μου. Κουταλιά, απαλά. Και με χαμηλή ταχύτητα το μίξερ. Για να μην μας πετάξει πάνω και να γίνουμε εδώ. Θα το βάλεις λοιπόν όλο. Θα πάει όλο το αλεύρι, έτσι. Θα πάει όλο. Φίλες μου, θα προσθέσω και τη μαγιά μου μετά το αλεύρι. Το γάλα μαζί με λίγο ζάχαρη και τις μαγιές. Ακριβώς, το προζύμι μας. Το δυναμώνω να χτυπηθεί και να γίνει ένα σώμα, να γίνει μια μαζά. Βοηθάς το λίγο να κατέβει κάτω. Ακριβώς, έτσι που έμεινε στα πλαϊνά. Βοηθούμε το λίγο. Να χτυπηθεί κανένα 10 λεπτό. Θα το αφήσεις έτσι να χτυπηθεί κάτω 10 λεπτά και μετά να βάλεις το κουτυρό. Και θα βάλω και το κουτυράκι μέσα. Θα μίλωσες λοιπόν την ταχύτητα και προσθέτεις τα 150 γραμμάρια βούτυρο. Βούτυρο ανάλατο. Ανάλατο γάλακτος. Μιχάλη μου, η μαγιά που βάλα μέσα, το προζύμι ας πούμε, χρειάστηκε μια και τέταρτο να μου κουσκώσει. Ναι. Είχα το σε φούρνο που τον προθέρμανα στα 50 βαθμούς και σβήσα το και άφησα το μέσα με την πλαστικό σακουλάκι και με μια πετσετούλα. Για μια ώρα και έναν τέταρτο. Ναι. Να δούμε έτσι να φουσκώσει. Πάει και τούτο. Να δυναμώσεις την ταχύτητα. Ένα κομμάτι Μιχάλη, να βουτυρώσω τούτη λεκανίτσα που να βάλω μέσα. Το ζυμάρι, τη ζύμη. Ναι. Τούτη ζύμη θέλει βούτυρο. Σήκως μου το ζουνό πάνω, σήκως το πάνω. Να δεις τη ζύμη κάπως γίνεται. Χτυπήθηκε λοιπόν, κανένα 10 λεπτό. Να βουτυρώσω τη σπάτουλα μου. Βούτυρο και στη σπάτουλα. Ναι, να το πιάσω και να το φέρω ποδά. Γιατί δεν πιάνεται εύκολα. Η ζύμη τούτη δεν πιάνεται. Δύσκολη. Η παστέλη. Εγώ να την πιάσω όμως. Σε πιάσει το παστέλι. Εσύ να την πιάσεις, ξέρω το. Εγώ σε πιάσει το παστέλι. Και να έρθει ποδά. Η ζύμη τούτη. Να ξεκολλήσει. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τη δουλειά μέσα στον κάτω του μίξερ. Να το αφήκω μέσα να μπει εννοείς. Όχι, πρέπει να μπει σε βουτυρωμένο. Καλή ιδέα σου, αλλά πρέπει να μπει δαμέπον το βούτυρο για να γίνει ωραία ζύμη. Και να το αφήσεις να μπει τώρα. Ναι, Μιχάλη μου, και το θωρείς το που φκένει. Ναι. Και σιγά σιγά να το βγάλεις. Ναι ρε παιδί, να τα οίκω εγώ. Είναι η πρώτη φορά που το κάμα. Ο Μιχάλης επειδή είναι κοντά άλλες φορές που το κάνω, νομίζει ότι τρώνε το πανετόνε και λαλούν τι ωραίο που είναι, αλλά το πανετόνε θέλει και την τέχνη του. Θωρείς το, δεν θωρείς το που έχει μια ελαστικότητα. Να θωρείς το μω. Ρε, δεν μου κάνεις. Θα το σκεπάσω. Άρα σκεπάζεται πάλι. Πολλά καλά. Και πάει στο φούρνο που θερμάθηκε στους 40 με 50 βαθμούς Κελσίου. Ναι. Έτσι για να το βοηθήσει να φουσκώσει. Να φουσκώσει γρήγορα. Και με μια πετσέτα και πάει. Και θα το αφήσουμε εδώ. Να φουσκώσει. Φίλοι και φίλες, η ζύμη μας είναι μέσα στο φούρνο με τη λάμπα του φούρνου αναμένη για να το βοηθήσουμε να φουσκώσει πιο γρήγορα. Φυσικά ο φούρνος δεν εργάζεται. Είναι μόνο η λάμπα αναμένη. Έλα Λίζα να δούμε αν φούσκωσε. Έχεις και ώρες που το έχουμε, αλλά οι θερμοκρασίες είναι χαμηλές. Ναι. Κρύο. Σήμερα είναι κρύο. Για να δούμε πώς πάει, για να το δω.
Τι λέει? Μου φούσκωσε. Εσύ που το ξέρεις. Φούσκωσε και θα ξαναφουσκώσει. Έχουμε και άλλη διαδικασία, βέβαια. Τώρα. Δείχνει σαν να έχει λάδι μέσα. Ναι, είναι ο βούτυρος που έλειωσε. Α, είναι ο βούτυρος. Είναι ο βούτυρος που έλειωσε. Α, εντάξει. Είναι όταν αγγίζεις πάνω του το νιώθεις λίγο. Εδώ. Είναι τα ωραία που πάει τώρα μέσα. Είναι τι ωραία που πάει, μυρωδάτο. Καλά, τι πάει στο μίξερ πάλι να χτυπηθεί. Ναι, να χτυπηθεί μαζί με τα γλυκάκια. Μετά. Τα γλυκά. Αχα. Να μπούμε και τα γλυκά, Μιχάλη, μέσα. Κοίτα. Ρίχνουμε και τα γλυκά μέσα, φίλες μου. Μπορούμε, στη φάση τούτη μπορούμε και στο χέρι. Αλλά... Ήταν πιο εύκολο στο χέρι μέσα στη λεκάνη που ήταν ήδη. Γίνεται και έτσι. Δεν τι ωραία, Μιχάλη, δεν τι ωραία που έγινε. Δεν τι ωραία που ξεκολλά, φίλες μου, μα δεν τι ωραία που ξεκολλά. Και τώρα να του δώσω και ένα γυρό με το μίξερ μου. Να το, με το γάντζο. Όχι και πολλά. Εδώ, απλώς να πάμε παντού. Δεν που ξεκολλά, Μιχάλη. Ναι. Πάει σαν μια μάζα. Μια μάζα, έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, είδα. Το είδα. Θα το δείξω στη φόρμα μου. Μια ελαστική ζύμη. Έχει ελαστικότητα. Σαν να γεύγωμα. Ναι, έχει μια ελαστικότητα η ζύμη τούτη. Αλλά έτσι πρέπει να γίνει. Θα πάει όλη λοιπόν μέσα στη φόρμα Όλη. Και θα ψηθεί. Θα ψηθεί τώρα, θα την αφήσουμε να μπει. Έχει άλλη διαδικασία. Πάλι πίσω στο φούρνο, μαζεύουμε το σβησμένο το φούρνο. Μαζεύουμε το. Ναι, μάζεψε το καλάτζι από τα τυχώματα. Έτσι πρέπει να γίνει. Και θα τα αφήσουμε να μπει καλά. Είδες τώρα που ξεκολλήσε. Ναι. Και βάζω την. Και ξανά την προηγούμενη φορά μου πήρε περίπου 2 ώρες. Αλλά οι ώρες, Μιχάλη μου, εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Οι σχετικές πάντα. Ακριβώς. Είναι ψύχρα, είναι όλα κρύα. Και απλώς είναι για να φουσκώσει. Θα είναι χλιαρός ο φούρνος μας. Στους 40 περίπου βαθμούς αφήνουμε τη λάμπα να αναμένει μόνο. Μόνο η λάμπα μένει αναμένη. Θα το αφήσουμε εδώ, το τελευταίο φούσκωμα. Και μετά θα ψηθεί. Θα το βγάλουμε έξω και θα δείτε τι θα κάνουμε. Ωραία. Είχαμε τη λάμπα να αυτούμενη. Μόνο τη λάμπα. Μόνο τη λάμπα. Ψήλωσε. Ναι, έχει διπλασιαστεί φαίνεται. Θα το αλείψω πολύ απαλά με αυγό. Αλλά πολλά λίγο να βάλουμε για να μην μας κοτσινίσει πολλά. Δεν θα βάλω και πολύ για να μην μου το κοκκινήσει υπερβολικά. Και απαλά, Μιχάλη, για να μην μας ξεφουσκώσει. Ψαλιδίζω το έτσι. Ψαλιδίζεις. Έτσι, απαλά. Θα βάλω και σε μία... φετούλες βούτυρο. Πάλι ανάλατο γάλακτος. Ανάλατον τον ίδιο. Και θα πάει στο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Όπως είπαμε, στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Το βάλεις λίγο χαμηλά για να έρθει μες στη μέση. Ακριβώς. Τώρα καλή. Κλείουμε το φούρνο μας και περιμένουμε. Οκ. Πιάνουμε ώρα. 25 λεπτά. 25 λεπτά. Χαμήλωσα το ακόμα λίγο στους 165. Μετά από 25 λεπτά. Και θα του βάλεις και το αλουμίνιο που πάνω. Προς το τέλος, Μιχάλη, το χαμηλώσαμε το στο 165. Σβήνουμε το. Πέρασε μία ώρα. Ναι. Για να δούμε. Ωραίο φαίνεται, μυρίζει υπέροχα. Θα το τρυπήσουμε δαμέ. Να το σουβλήσεις. Και από την άλλη, επειδή ένα φράτο που μέσα πάει και θα μπει δαμέ μέχρι να κρυώσει. Υπέροχο πανατόνε από την Ελίζα. Μιχάλη μου, θα το χιονίσω και λίγο λάκι. Ωραία, έτσι ελαφρά. Ελαφριά. Να ομορφήσει κι άλλον. Είναι ήδη όμορφο, αρκετά. Φτιάξτε το κι εσείς, φίλοι και φίλες. Άντε, φίλες μου, ήρθε η ώρα να το κόψω, Θα το αποκαλύψεις που τη φόρμα και μετά. Όχι, δεν το βγάλει ο Μιχάλη από τη φόρμα του. Θα μένει η φόρμα για να μας μένει μαλακό. Δεν το βγάζουμε από τη φόρμα. Αφήνουμε τη φόρμα και κόφουμε την μαζί με τη φέτα. Θέλεις την πιάστρα, να το πιάσεις που κάτω. Καταφέρω τώρα. Όλα ωραίο. Το Μιχάλη, δε τι ωραίο. Ωραιότατο. Δε τι ωραίο, Μιχάλη. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, δώστε και ένα like και να είστε καλά.
Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεό μας. Θερμές ευχές σε όλους. Καλές γιορτές, χαρούμενων και ευτυχισμένων το 2022.